Κύριε Υπουργέ, κύριε κοινοβουλευτική εκπρόσωπε της Νέας Δημοκρατίας και απευθύνομαι κυρίως στους νεοδημοκράτες βουλευτές, είτε με ήπιους είτε με δυνατούς τόνους, οποιοδήποτε δει σε μαγνητοσκόπηση αυτά που έχουν λεχθεί εδώ μέσα, θα ψάχνει να βρει και να μετρήσει πού το βρήκατε τόσο μίσος. Τόσο μίσος. Μίσος για κάθε μορφή συλλογικότητα. Εκτός από το όλοι μαζί τους κάει πιθανόν. Μίσος για κάθε συνδικαλιστική προσπάθεια ή ομαδικότητα στην αντιμετώπιση ζωτικών προβλημάτων της εργασίας. Ξεράσατε μία χολή με έναν τρόπο και μία ειρωνία. Εσείς καφιόσασταν, κύριε συνάδελφε, ότι είναι φίλοι σας οι εργαζόμενοι. Θα μας πείτε ότι έχετε συμμέτοχο την καθαρίστρια της κλινικής σας και της έχετε δώσει μετοχές. Άρα το συνδικαλισμό τον αντιλαμβάνεστε ως συμμετοχική διαδικασία. Να είναι συμμέτοχοι όλοι στα κέρδη, τα μοιράζετε. Τους δίνετε και παραπανήσιο, 13ο, 14ο. Είσαστε οι καλοί ποιμένες των εργαζομένων. Και οι συνδικαλιστές είναι οι ιούδες των εργαζομένων. Το Κομμουνιστικό Κόμμα και όλα τα κόμματα και όλοι οι φορείς και όλοι οι σύλλογοι και όλοι οι εργαζόμενοι που πάλεψαν για να μπορούμε να μιλάμε σήμερα στοιχειωδώς για εργατικά δικαιώματα και για 8ωρο, είναι οι διάολοι του εργατικού κινήματος. Εσείς είστε οι αγαθοί ποιμένες. Ήρθατε εσείς να ασχοληθείτε με τους πολλούς. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Μόνο η Νέα Δημοκρατία. Και κάνετε και τους βουλευτές σας να τα πιστεύουν αυτά. Να τα πιστεύουν και να παρερμηνεύουν σε βαθμό κακουργήματος. Άκουγε τον συνάδελφο από την Καρδίτσα να λέει ότι ο Τσιτσιπάς δεν πέτυχε αυτό που πέτυχε επειδή παίζει και κουράζεται μόνο ένα 8ωρο. Κούρασε το 12ωρο, 14ωρο. Αυτούς τους Έλληνες θέλουμε εμείς, λέει. Αυτούς θέλει ο κύριος Μητσοτάκης. Το πήγε και στο Μητσοτάκη αυτό. Θα τον χρεώσετε στην Ελλάδα τον Τσιτσιπά. Λόγω ονόματος και καταγωγής. Στους γονείς του, στους προπονητές του και στους χορηγούς του. Δεν πιστεύετε ότι είναι η εργασία. Χορηγική διαδικασία φιλανθρώπων. Που τους συγκεντρώνετε όλους μαζί. Και τους χαρίζετε το δικαίωμα να σας υπηρετούν. Και όταν εσείς έρθει η ώρα σας ή σας κόψει ο Θεός ή κάτι πάθετε, θα τους εύχεστε την ώρα που θα δίνετε το μάτι του το κόσμο να τους τάχει ένας καλός εργοδότης σαν και εσάς και να μην είναι κακούργος. Και δεν δεχτεί τις διορθώσεις που κάνετε. Ποιες διορθώσεις, μωρέ, εδώ συζητάμε το νομοσχέδιο. Κύριε Υπουργέ, το συζητάμε. Και τα σούπερ μάρκετ πάνε 9 με 10 και μισή το βράδυ. Με πόσες βάρδιες. Και 32, που είναι παραπάνω από το μισό, των 52 Κυριακών. 32 από τις 52 Κυριακές του χρόνου, παραπάνω από το μισό. Εσείς πιστεύετε ότι γίνανε αυτομάτως μαζικές προσλήψεις για να πάει σε διπλές και τριπλές βάρδιες. Να σας πω εγώ τι θα γίνει. Το 12ωρο που ήταν ήδη κατοχυρωμένο, αυτό κάνετε τώρα εδώ στη ζούγκλα. Εξασφαλίζετε τα πρόβατα που θα σφαγούν για τους καλούς ποιμένες και θα έχουν και καλά έσοδα. Και αυτό που προσπαθείτε να κάνετε είναι να τα κουρέψετε κιόλας. Να τα κουρέψετε κυριολεκτικά. Έχω την εντύπωση ότι ακόμα και ο τρόπος που αντιδράσατε στην απεργία, που ήταν από τις μεγαλύτερες, που να δείτε την επόμενη πώς θα είναι, ειλικρινά σας το λέω, φαίνεται ότι πήρατε τη μετρητή από τη δική σας εντελώς σκοπιά, εντελώς διαστρεβλωτικά, το στίχο του Ντίνου Χριστιανόπουλου. Θα σας το πω να τον θυμάστε. Απήργησαν τα πρόβατα. Ζητούσαν καλύτερες συνθήκες σφαγής. Αυτό νομίζετε. Το πιστέψτε το, το κάνετε. Προσφέρετε στους εργαζόμενους καλύτερες συνθήκες σφαγής. Λέτε λοιπόν το εξής απίθανο ψέμα σε μία μάνα. Μα τη μανούλα, εσείς τη σέβεστε, την αγαπάτε. Στην πραγματικότητα με το νομοσχέδιο, έτσι όπως είναι, την έχετε κάνει τη μάνα, τη μητρότητα, μερικής απασχόλησης. 4 για τον εργοδότη, 3 για το παιδί. Προσοχή! Αν αυτές οι 3 είναι τη μία Κυριακή και αυτή κάθεται 3, το παιδί που δεν θα έχει σχολείο το Σάββατο και δεν θα έχει σχολείο την Κυριακή, δεν μπορεί να δει τη μάνα του. Για το Σάββατο και την Κυριακή το παιδί θα είναι στο σπίτι και η μάνα στη δουλειά. Και ο πατέρας το ίδιο. Τι έρχεστε και λέτε τώρα λοιπόν. Τι καλό κάνετε. Πήρατε 3 το λάδι, 2 το οξύδι, 5 το 7, 8, 8,5 και κάτι τέτοιο σε σχέση με μετοχές στο λαδόξυδο και φτιάξατε ένα ωράριο το οποίο ακούγεται ωραία και το λέτε προς τα έξω.
Το ίδιο κάνετε και με τη βία και την παρενόχληση. Βάζετε το αφεντικό, ο οποίος, όποιος και να είναι το αφεντικό, επιλέγει και τους εργαζόμενους με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Δεν επιλέγουν οι εργαζόμενοι τη δουλειά τους. Το καταλαβαίνετε καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Αυτό θα έρθετε να μου το πείτε την ημέρα που δεν θα δείτε. Με μήνυ, υποχρεωτικά, βαμμένη υποχρεωτικά, ξανθιά υποχρεωτικά, ξενοδοχό υπάλληλο. Και σερβιτόρα. Θα έρθετε να μου το πείτε την ημέρα που θα δείτε. Σερβιτόρα, υπέρβαρη και κουτσί. Τότε θα έρθετε να μου το πείτε ότι βελτιώσατε τις συνθήκες παραγωγής. Και ότι επειδή έχει πρόβλημα και πάχη είναι, δεν θα την απολύσουνε. Στο ξενοδοχείο. Πού ζείτε. Στα ξενοδοχεία ζείτε. Αυτός βλέπετε. Και θέλετε να κάνετε όλο τον κόσμο έτσι. Και θα γίνει αυτός ο κόσμος έτσι. Βέβαια, άμα δουλεύεις 14 και 13 και 12 ώρες, μετά θα αρχίσεις να κάνεις jogging. Για να είσαι fit. Θα παίξεις τένις. Στα σοβαρά. Καταρχήν μια ρακέτα κάνει περίπου όσο ένας μισθός από τις προσωρινές εργασίες. Λέτε για βία. Εντάξει, εγώ να σας πω ότι πήρατε και 3 μέτρα με βάση την οδηγία και άλλα 3 παρά 3. Στην πραγματικότητα, όχι απλώς δεν χτυπάτε τη βία. Η επέκταση του ωραρίου και το σπάσιμο του ωραρίου πολλαπλασιάζει τη βία. Την πολλαπλασιάζει, είναι βία πραγματική. Χειρότερη από αυτή που μπορεί να φανταστεί κάποιος. Όταν υποχρεώνεται μία νέα κοπέλα 25 χρονών να σπάει τη ζωή της δουλεύοντας, ενδεχομένως στην τράπεζα ή κάπου αλλού, 9 με 2 και μετά 6 με 9 το βράδυ, δεν είναι βία. Δεν είναι βία. Δεν ζούμε στην ίδια συγκοινωνία. Δεν ζούμε στην ίδια πόλη. Δεν είναι βία να θεωρείτε και ήρθατε εδώ ως μέγα ευεργέτημα. Δίνετε 2 μέρες για έκτακτα γεγονότα. Μάμα, η μάνα σου είναι στο σουφλί και πεθάνει. Εσείς νομίζετε ότι φτάνει, λες και πας με ιδιωτικό ελικόπτερο, 2 μέρες να πας να την γυρέψεις να γυρίσεις. Πώς τα παρουσιάσατε, τα διαστραβλώσατε, τα φέρατε όλα αυτά, λες και είναι παγωτό με σάλτσα. Ξέρετε τι συμβαίνει στην πιάτσα. Τι συμβαίνει έξω στις συνθήκες αγοράς με μια ατελείωτη σειρά ανέργων. Φταίνει οι εργαζόμενοι που είναι άνεργοι. Τους φταίνει ο συνδικαλισμός. Στα αλήθεια, εκπροσωπώντας κόμματα με ενισχυμένες αναλογικές, με παρανισχυμένες αναλογικές, με ολόκληρα σχέδια πώς θα κάνετε τις εκλογές ώστε να αποφύγετε την απλή αναλογική, έρχεστε ως εκπρόσωποι του 22, του 25, του 30% να ζητάτε από τον άλλον με κάρτα φακελωμένος 50 σημεία. Με το τίλε. Και τα βάζετε με το κουκουέ. Όταν έλεγε ότι ακόμα και η μαρτυρία από μακριά σε δικαστήριο τίλε δεν μπορεί να γίνει δεκτή. Διότι μπορεί να γίνει με το πιστόλι στον κρόταφο. Και μεγαλύτερο πιστόλι στον κρόταφο. Στις προσωρινές εργασίες, στις κατακαιρματισμένες εργασιακές σχέσεις, στην κατάργηση κάθε μορφής δυνατότητας για συλλογική αντίδραση, με το κλασικό, που το έλεγε και ο Σιμίτης, το λέγανε και οι προηγούμενοι, πήγαν στα δικαστήρια να βρεις το δίκιο σου. Να πάνε όλοι να βρουν στα δικαστήρια το δίκιο τους. Ποια δικαστήρια, το δικαστήριο καταρχήν κοστίζει. Δεύτερον, έχετε σκεφτεί ποτέ ότι θα μου μιλήσετε με έναν για βία όταν δεν βάζετε στον ειδικό σκοπό τις γυναίκες οι οποίες είναι στο νοσηλευτικό κομμάτι στα κέντρα υγείας. Και αν έχουν παιδί ανήλικο και αν έχουν παιδί αμαία. Μα με απόφαση της περιφέρειας. Δεν το βγάλω από το κεφάλι μου. Με απόφαση της περιφέρειας δεν μπήκανε. Μονίμως εφευρίσκεται τις έκτακτες συνθήκες που σας επιτρέπουν κάτω από έκτακτες συνθήκες να δημιουργείτε. Αυτό και το καλλιεργήσατε και στους βουλευτές σας και στο δημόσιο λόγο. Ένα μίσος για το προλεταριάτο, νομίζοντας το εργατικό προλεταριάτο, τις στρατιές των ανέργων που εκβιάζονται για τη θέση του ενός που πιάνει δουλειά και απολύεται και του καταγγέλνουν τη σύμβαση. Υπάρχουν 40 έτοιμοι, γιατί αυτό τους μάθατε, να τον φάνε για να πάρουν τη θέση. Για να μην πεινάσουν. Σε μια κατάσταση επιδοματικής πολιτικής. Και ψάχνετε μονίμως κίνητρα. Για να φανούν όλα αυτά πολύ ωραία, πολύ ευρωπαϊκά, πολύ όμορφα και όλα τα υπόλοιπα να είναι απλώς προφάσεις εν αμαρτίες. Λοιπόν, πάρτε το απόφαση. Δεν απεργούν πρόβατα. Απεργούν εργαζόμενοι. Δεν συνδικαλίζονται πρόβατα. Συνδικαλίζονται εργαζόμενοι. Συνδικαλίζονται εργαζόμενοι. Και επειδή συνδικαλίζονται εργαζόμενοι, υπάρχετε εδώ, επειδή υπάρχουν εργαζόμενοι. Αν δεν υπήρχαν εργαζόμενοι, δεν μη μου λέτε εμένα από κάτω δεν προχωράω. Ολοκληρώστε, ξέρετε κάτι, αυτό μου είπατε.
Το κατεβάσατε και μου είπατε να μην προχωρήσω. Να σας πω κάτι. Ακούστε με, κύριε Μαραβέγια. Ακούστε με, γιατί δεν είσαστε το τραγουδάκι του άλλου Μαραβέγια. Δεν είσαστε. Ξέρετε κάτι, εσείς προχωράτε, αλλά προχωράτε κατά γκρεμνού. Καταλάβατε. Εμείς φωνάζουμε να προχωρήσουμε. Ξέρετε κάτι, δεν το βλέπετε το φως. Δεν το βλέπετε. Το κέρδος, εκτός των άλλων, τυφλώνει. Τυφλώνει. Κύριε Μαραβέγια. Τυφλώνει. Και μην μου μιλάτε εμένα για κολονάκι, κύριε Πρόεδρε. Το κουδούνι ισχύει και για εκεί. Δεν ισχύει μόνο για μένα. Δεν το προκάλεσα και δεν είπα το όνομά του. Μην διακόπτετε και αναγκάστηκα να πω το όνομά του στο τέλος. Λοιπόν, κύριε Μαραβέγια, τη μάσκα σας και μην διακόπτετε. Λοιπόν, πηγαίνετε στους φίλους σας, τους εργαζόμενους, και φτιάξτε μια ιδεατή επιχείρηση για σας. Ευχαριστούμε. Αν δοκιμάσετε να την πουλήσετε για μοντελάκι, σας λέμε ότι στο ΚΚΕ τέτοια μοντελάκια δεν πιάνουν. Okay, ευχαριστούμε.